Οικογένεια της καρδιάς μου, καλώς ορίσατε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Ένα κανάλι που έχει σκοπό να σας βοηθήσει, να μας βοηθήσει, γιατί και εγώ διαρκώς μαθαίνω και εξελίσσομαι, να κατακτήσουμε πώς θα κατακτήσουμε την ευτυχία. Και για να το πετύχουμε αυτό, το σίγουρο είναι ότι πρέπει να γνωρίσουμε πρώτα καλά εμάς τους ίδιους. Γιατί έτσι θα μπορούμε πολύ πιο εύκολα να αναγνωρίζουμε και συμπεριφορές από τους άλλους ανθρώπους. Να θυμάστε να πατάτε like, είναι πάρα πολύ σημαντικό να πατάτε like, το λέω και το ξαναλέω, 1 στους 100 πατάει like. Και επίσης να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Εάν θέλετε μπορείτε και να κοινοποιείτε τα βίντεο, γιατί μπορεί να ενδιαφέρουν και κάποιους άλλους ανθρώπους, κάποιους φίλους, κάποιες φίλες, και με μεγάλη μου χαρά εύχομαι και ελπίζω να το κάνετε. Το σημερινό μας θέμα είναι ένα θέμα το οποίο θέλει έτσι να αποκαλύψει ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος που σε αγαπάει πραγματικά. Δεν μπορεί να μην υπάρχει, δεν το πιστεύω. Λοιπόν, σίγουρα κάποια θα σας αγαπάει πραγματικά. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το άνοιγμά μας. Σήμερα θα επιλέξετε, δεν είναι γενικό άνοιγμα. Φτεράκι, φτεράκι. Πρώτο φτεράκι. Δεύτερο φτεράκι. Τρίτο φτεράκι. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο μας βεβαίως άνοιγμα, κλασικά και αγαπημένα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο άνοιγμα, οικογένεια της καρδιάς μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε ποιος είναι αυτός που σας αγαπάει πραγματικά. Κάρτα βάσης δική σας καρτούλα, εδώ έχουμε τον Βασιλιά Πεντάκτηνο. Ο Βασιλιάς Πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία, είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Μπορεί να είστε εσείς εδώ, μπορεί να είναι ο άνθρωπος για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα και εύχεστε και ελπίζετε να είναι αυτός ο άνθρωπος που σας αγαπάει πραγματικά. Έχουμε λοιπόν εδώ έναν άνθρωπο που του αρέσει πάρα πολύ να περνάει καλά, να ζει μέσα στην πολυτέλεια, του αρέσει. Είτε άντρας είτε γυναίκα, δεν έχει σημασία. Έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι οι φιγούρες στην Ταρό είναι βοηθητικές και εργάζεται όμως σκληρά, δεν περιμένει να του πέσουν από τον ουρανό. Εργάζεται σκληρά, είναι ένας άνθρωπος πιστός, αφοσιωμένος, βράχος για τους ανθρώπους του. Κάνει μεγάλο κόπο για να κατακτήσει το αντικείμενο του πόθου του και να ξέρετε ότι δεν το αφήνει εύκολα να φύγει. Δηλαδή μπορεί να φτάσει έτσι και σε ακραίο βαθμό, γιατί είναι και πάρα πολύ πεισματάρης, να του λες φύγε τώρα, τελειώσαμε, χωρίσαμε. Και αυτός ή αυτή να μην το αποδέχονται. Τρία κούπα. Εδώ έχουμε λοιπόν μία κάρτα αυθονίας, μία κάρτα χαράς, δεν ξέρω αν το προσέξατε αυτήν την υπέροχη απεικόνηση. Στη συγκεκριμένη Ταρό, βλέπετε εδώ είναι ο Τάρανδος που φέρνει δώρα. Λοιπόν, ταιριάζει βέβαια και σιγά σιγά με το πνεύμα των Χριστουγέννων που θα ακολουθήσουν. Είναι μια κάρτα λοιπόν χαράς, αυθονίας, διασκέδασης, ευγνωμοσύνης για τη ζωή. Γιατί η ευγνωμοσύνη στη ζωή δείχνουμε μόνο
όταν περνάμε όσο καλύτερα μπορούμε. Πάμε παρακάτω. Wow, παιδιά, τι ωραίες κάρτες που έχετε, ανεξαρτήτως του τι θα δούμε στο άνοιγμα που θα περάσω στην άλλη πλευρά σε λίγο. Έχετε καταπληκτικές ενέργειες, εδώ έχουμε τον τρελό. Ξεκινάει ένα καινούριο ταξίδι και με τι όμορφες προϋποθέσεις ξεκινάει αυτό το καινούριο ταξίδι στη ζωή σας. Με το καλό σας εύχομαι όλα καλά και ευλογημένα να είναι. Τέλεια! Για να δούμε. Μήπως αυτό το ταξίδι το κάνετε με κάποιον ή με κάποιαν παρέα. 5 πεντάκτηνο, 10 πεντάκτηνο. Τι έγινε, παρέλαση πεντάκτηνα. Εδώ έχουμε τον βασιλιά μπαστούνι. Τη δύναμη. Την αυτοκράτηρα. Wow, τι δυνατό ζευγάρι είναι αυτό. Καταπληκτικό. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι. Πάμε να δούμε. Το 7 πεντάκτηνο δηλώνει ότι και δίπλα ακολουθεί και το 10 πεντάκτηνο, οπότε έχω μία, αν θέλετε, ένδειξη, τουλάχιστον αν μη τι άλλο, μία ένδειξη ότι μπορεί να υπάρχει οικογένεια, είτε από τη δική σας πλευρά είτε από την άλλη πλευρά. Γιατί το 7 πεντάκτηνο είναι μία κάρτα που θέτει κάποια πολύ σημαντικά ερωτήματα, όπως παραδείγματος χάρη, αν η στιγμή που συναντηθήκατε με αυτόν τον άνθρωπο είναι η σωστή στιγμή, αν δηλαδή είστε και οι δύο ελεύθεροι να είστε μαζί. Γιατί πολλές φορές βέβαια συμβαίνει και αυτό, να ερωτευτούμε, να συναντήσουμε κάποιον άνθρωπο, να τον ερωτευτούμε πάρα πολύ, να νιώθουμε απίστευτη έλξη και δεν το εννοώ μόνο ερωτικά, αλλά να μην μπορούμε αντικειμενικά να είμαστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Αυτή τη δυσκολία λοιπόν βλέπω εδώ, ότι είναι πολύ πιθανό να υπάρχει οικογένεια ή αυτός ο άνθρωπος να έχει υποχρεώσεις προς την πατρική του οικογένεια, οπότε υπάρχουν εμπόδια, θεωρώ ότι τα ξέρετε. Ο βασιλιάς μπαστούνι έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Και μάλιστα μπορώ να σας πω ότι έχουμε 2 φορές το ζώδιο του Λέοντα. Μάλιστα, πολύ με μικρή αρκάνα και με μεγάλη αρκάνα, παιδιά. Στη συγκεκριμένη ταρό, ο βασιλιάς μπαστούνι ονομάζεται ο βασιλιάς της σοφίας. Και ξέρετε γιατί είναι αυτό? Γιατί ναι μεν έχει όλες τις ενέργειες και τις ποιότητες της φωτιάς, δεν το συζητάμε, πάθος και δημιουργικότητα και όλα αυτά, αλλά από εκεί και πέρα είναι μία κάρτα, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν βιάζεται ποτέ. Ποτέ. Έχει τη σοφία και την εμπειρία και τη γνώση να δίνει χρόνο στις καταστάσεις. Και πολλές φορές έτσι τις αφήνει να εξελιχθούν και μετά αντιδρά όπως θέλει, εν πάση περιπτώσει. Η δύναμη, έτσι όπως βλέπω εδώ τις κάρτες και θα σας το πω όπως το νιώθω, μπορεί να δηλώνει φυσικά και το πολύ έντονο ερωτικό πάθος προς εσάς και την ανάγκη να είστε και πάλι μαζί. Αλλά από την άλλη μπορεί να μας δηλώνει τη δύναμη αυτού του ανθρώπου που το έχουμε δει ήδη να τυθασεύσει αυτό το υπερβολικό συναίσθημα προς εσάς. Λόγω των αντικειμενικών δυσκολιών. Να ξέρετε πάντως ότι πραγματικά σας αγαπάει πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος και μας το επιβεβαιώνει εδώ η αυτοκράτηρα. Η αυτοκράτηρα είναι μία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας, η οποία είναι το αρχέτυπο της μητέρας και πάντοτε αναφέρεται
στη θετική της μορφή και δεν έχουμε καθόλου αρνητικές κάρτες, ούτως ώστε να μπω σε άλλα μονοπάτια αρνητικής ερμηνείας. Είναι η αγάπη, η φροντίδα, η προστασία, είναι το νιάξιμο, είναι θέλω έτσι να σε αγκαλιάσω σφιχτά σφιχτά, να σου πω πόσο πολύ σε αγαπώ, θέλω να είμαστε μαζί, αλλά δεν μπορούμε να είμαστε μαζί. Παιδιά, τα λέω και να τριχιάζω. Δυστυχώς υπάρχουν και αυτά. Να ξέρετε όμως ότι η αγάπη είναι πάρα πολύ μεγάλη δύναμη και δεν ξέρω αν θα καταφέρετε κάποτε να είστε μαζί ή όχι. Θα μας πούν σύντομα οι καρτούλες. Αλλά σε κάθε περίπτωση είναι πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει έτσι, κάποιος άνθρωπος που μας αγαπάει πάρα πολύ. Εκτός από εμάς τους ίδιους, αυτό δεν το ξεχνάμε. Πάντοτε πρέπει να αγαπάμε εμάς τους ίδιους. Άλλωστε αυτός είναι και ένας από τους σκοπούς αυτού του καναλιού. Να μάθουμε να αγαπάμε τον εαυτό μας πολύ πάρα πολύ. Όπα, εντάξει. Λοιπόν, είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει σήμερα ρε παιδιά. Τέλειο είναι, καταπληκτικό είναι. Ο τρελός. Οκ. Νομίζω ότι η απάντηση που πήραμε είναι πάρα πολύ δυνατή, γιατί είναι και με μεγάλη αρκάνα. Τον τρελό τον ανοίξαμε και στις δικές σας πρώτες ενέργειες. Άρα, εδώ φαίνεται ότι ο άνθρωπος αυτός θα κάνει τα πάντα προκειμένου να έρθει και πάλι κοντά σας. Ο τρελός είναι μία κάρτα που χρονικά μας δίνει εποχή και αναφέρεται στην άνοιξη. Το λέω και αυτό, έτσι κρατήστε το στην άκρη του μυαλού. Σίγουρα για να ξεπεραστούν όλα αυτά τα εμπόδια πρέπει να περάσει πολύς χρόνος. Αλλά έχουμε ένα υπέροχο άνοιγμα, πραγματικά. Και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Η οικογένεια της καρδιάς μου που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εδώ αυτό το υπέροχο φτεράκι. Για να δούμε ποιος είναι αυτός ή αυτή που σ' αγαπάει πραγματικά. Βασιλιάς σπαθί εδώ, πω. Είστε με άγριες διαθέσεις βλέπω εδώ, Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Πέρα όμως από τα ζώδια έχουμε να κάνουμε με τον πιο πειθαρχημένο από όλους τους βασιλιάδες. Είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας, της δικαιοσύνης και μπορεί να ασχολείται με ένα από αυτά τα επαγγέλματα, μπορεί δηλαδή να είναι και ένστολος, δικηγόρος, δικαστής και όλα αυτά. Από εκεί και πέρα, φυσικά και μπορείτε να είστε κι εσείς εδώ, έτσι, δεν το συζητάμε, αυτό κάρτα βάσης είναι, δική σας καρτούλα είναι. Από εκεί και πέρα μπορεί να ασχολείται, επειδή τα σπαθιά πάντοτε εστιάζουν στη λογική και αφήνουν το συναίσθημα στην άκρη, μπορεί να ασχολείται έτσι και με οτιδήποτε έχει να κάνει με τη λογική, μαθηματικά, υπολογιστές, τα πάντα όλα αυτά. Λοιπόν, πολλές φορές όταν έχουμε μια φιγούρα στην ταρό μας δηλώνει πρόσωπο ή κατάσταση. Για το πρόσωπο σας είπα αρκετά πράγματα. Ως κατάσταση μπορεί να δηλώνει ότι κάποιος πρέπει να πάρει μία πολύ σοβαρή, δύσκολη απόφαση, να βάλει όρια, να κάνει ξεκαθαρίσματα και όλα αυτά η αλήθεια είναι ότι εμάς τους ανθρώπους μας δυσκολεύουν. Wow!
Τι υπέροχη κάρτα που είναι αυτή, βρε παιδιά, στη συγκεκριμένη ταρό. Είναι οι εραστές. Τι όμορφα που απεικονίζεται με τα δύο χέρια του άντρα και της γυναίκας, με δύο μισά λουλούδια, υπέροχα, που ονομάζονται έτσι συνήθως σε αυτές τις ανατολίτικες, πιο σωστά, χώρες, το λουλούδι της αυθονίας το ονομάζουν λωτό. Εμείς εδώ το λέμε... Καλά, θα το θυμηθώ, δεν πειράζει. Λοιπόν, τώρα το είχα στο μυαλό μου και τώρα το ξέχασα, δεν πειράζει. Εδώ μπορεί να είναι μία κάρτα η οποία αναφέρεται σε έναν έρωτα, σε μία αγάπη, αλλά μπορεί να μας δείχνει και τα διλήμματα, τα ηθικά διλήμματα. Νούφαρα, παιδιά, το θυμήθηκα, νούφαρα. Οι Ανατολίτες το λένε, δηλαδή ενώ όλες από εκεί έτσι, οι θρησκείες, οι πολιτισμοί, Ινδία, Κίνα κλπ. Το ονομάζουν λωτό, εμείς το λέμε νούφαρο. Τρίτη καρτούλα, δύο κούπα. Παιδιά, τι άνοιγμα είναι αυτό που έχετε. Βέβαια, είμαστε εδώ στις πρώτες ενέργειες και αυτές είναι οι δικές σας ενέργειες. Εύχομαι πραγματικά να δούμε αντίστοιχα και από την άλλη πλευρά. Το μόνο σίγουρο είναι ότι εσείς αγαπάτε πάρα πολύ όμως. Μα πάρα πολύ. Για να δούμε τι θα δούμε, γιατί τώρα βέβαια με τέτοιες κάρτες που ανοίξαμε εδώ έχουμε πολύ 7 σπαθί, κρεμασμένος. Αυτοκράτηρα. Πύργος. Ακόλουθος μπαστούνι. Όχι, συγγνώμη, ακόλουθος σπαθί. Ήθελα να πω. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε αυτό το δεύτερο άνοιγμα, δεν θυμάμαι αν σας είπα ή πήγα κατευθείαν, μπήκα στο θέμα. Εύχομαι και ελπίζω, αν το έχω παραλείψει, να είστε όλες και όλοι καλά. Και σας παρακαλώ να θυμάστε να πατάτε like. Είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, πολύ δύσκολη ιστορία, παιδιά, εδώ βλέπω. Πάρα πολύ δύσκολη ιστορία. Φυσικά ότι υπάρχει αγάπη, πολύ αγάπη, πραγματική αγάπη, βαθιά αγάπη. Το θεωρώ αδιαμφισβήτητο, γιατί έχουμε την αυτοκράτηρα. Η αυτοκράτηρα είναι το αρχέτυπο της μητέρας στη θετική της μορφή και είναι θέλω να σε κλείσω στην αγκαλιά μου, να σε φροντίσω, να σε αγαπήσω πάρα πολύ. Θέλω να είμαστε μαζί. Δυστυχώς όμως με τις κάρτες που βλέπω εδώ δεν μπορείτε να είστε μαζί. Τουλάχιστον προς το παρόν και μέχρι να ανοίξω και την επόμενη καρτούλα. 7 σπαθί είναι η κάρτα η οποία μπορεί να δηλώνει ότι κάτι συμβαίνει, δηλαδή ότι υπάρχει γάμος, ας πούμε, ανάμεσά σας ή ένα πάρα πολύ σημαντικό εμπόδιο το οποίο δεν ξεπερνιέται. Είναι μια πολύ δύσκολη κάρτα το 7 σπαθί. Θα σας έλεγα πολύ άσχημα πράγματα για το συγκεκριμένο άνθρωπο αν δεν υπήρχε στο άνοιγμα η αυτοκράτηρα. Γιατί το 7 σπαθί είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση, με την απιστία, με όλα αυτά. Οπότε καταλαβαίνετε, και η πιο θετική, ας πούμε, ερμηνεία είναι ο κατ' επιλογή Εργένης. Τώρα ό,τι από αυτά ταιριάζει το κρατάτε. Ακολουθεί ένας κρεμασμένος και ξέρετε ο κρεμασμένος Μεγάλη Αρκάνα δεν μπορεί να εμφανιστεί αν δεν είναι ένας άνθρωπος έτσι που είναι αρκετά σκεπτόμενος και προβληματισμένος και έχει μπει σε όλη αυτή τη διαδικασία ούτως ώστε να δει
μήπως βρει την άκρη, έτσι, μήπως βρει την άκρη, γιατί θέλει να κάνει το βήμα προς εσάς, αλλά υπάρχουν καταστάσεις που τον τραβούν πίσω ή την τραβούν για τους κυρίους της παρέας. Τώρα, η κάρτα δεν μας δίνει αποτέλεσμα, δεν μας λέει τι απόφαση θα πάρει. Αυτό που λέει η κάρτα είναι ότι χρειάζεται το χρόνο του ή το χρόνο της για να πάρει τις αποφάσεις και ότι εσείς δεν κάνετε απολύτως τίποτα. Καθώς επίσης ότι μπορεί να μην έχετε και καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Για την αυτοκράτηρα τα είπαμε, έτσι, είναι πάρα σε πολύ υψηλό σημείο τα συναισθήματα. Ακολουθεί ένας πύργος, παιδιά, ένας πύργος. Άρα θεωρώ ότι συνέχεια μέσα στο μυαλό του ή στο μυαλό της φέρνει και ξαναφέρνει το χωρισμό σας. Δηλαδή είναι σίγουρο ότι είστε διαρκώς μέσα στο μυαλό αυτού του ανθρώπου και ο ακόλουθος σπαθί είναι πάρα πολύ πιθανό να μας δηλώνει ότι σας παρακολουθεί. Μάλιστα. Θα ανοίξω άλλη μια καρτούλα διευκρινιστική, να δούμε μήπως έχουμε κάποια μελλοντική εξέλιξη, αλλά σε κάθε περίπτωση το πάρα πολύ σημαντικό είναι να ξέρετε ότι όντως υπάρχει ένας άνθρωπος που σας αγαπά πάρα πολύ. Και σίγουρα ήσασταν μαζί κάποια στιγμή, αυτό πιστεύω, και εσείς αγαπάτε. Έτσι, τουλάχιστον σε αυτό υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος συντονισμός και είναι ένας ευτυχής συντονισμός, όπως και να το κάνουμε. Ακόμα και όταν δεν μπορούμε να είμαστε μαζί με κάποιον άνθρωπο για τους οποιουσδήποτε λόγους, είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι μας αγαπάει. Ακόλουθος πεντάκτηνο. Ο ακόλουθος πεντάκτηνο, για να σας πω την αλήθεια, οι ακόλουθοι είναι σαν τους άσους. Πολλές φορές δηλώνουν το καινούριο ξεκίνημα και υπάρχει έτσι, μας αφήνει ένα πάρα πολύ μικρό παραθυράκι ότι ίσως κάνετε μαζί ένα καινούριο ξεκίνημα. Είναι όμως κάτι το οποίο θα αργήσει πάρα πολύ, έχουμε πεντάκτηνα πάρα πολύ αργές εξελίξεις. Έχει πολύ δρόμο μπροστά της ακόμα αυτή η ιστορία, οπότε θα το ξαναδούμε σε ένα επόμενο άνοιγμα. Μέχρι στιγμής κρατάτε αυτό που σας είπα, ότι όντως υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος σας αγαπάει πάρα πολύ. Η οικογένεια της καρδιάς μου που επιλέξατε εδώ, το τρίτο μας στεράκι, για να δούμε ποιος είναι αυτός ή αυτή που σε αγαπάει πάρα πολύ. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και να θυμάστε να πατάτε like, είναι πάρα πολύ σημαντικό, ιδιαιτέρως για ένα καινούριο κανάλι, έτσι, είπαμε να το απογειώσουμε και αυτό. 4 πεντάκτηνο. Θεωρώ ότι κάποιες, γιατί είναι δική σας κάρτα, είναι κάρτα βάσης και μπορεί να δηλώνει το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Πιστεύω λοιπόν ότι κάποιοι από εσάς είστε προσκολλημένοι σε μία ιστορία, σε έναν άνθρωπο, σε μία κατάσταση, σε ένα συναίσθημα, οτιδήποτε, και δεν μπορείτε να φύγετε από εκεί. Δηλαδή, ακόμα και αν δεν είστε μαζί, εσείς δεν παίρνετε το μυαλό σας από εκεί. Βέβαια, από την άλλη να ξέρετε ότι είναι μια κάρτα η οποία υποδηλώνει και ζήλια, και η ζήλια, αν υπάρχει αντικειμενικός λόγος, δεν έχει κανένα νόημα να είσαι μαζί με έναν άνθρωπο ο οποίος σου δίνει δικαιώματα και κοιτάζει γύρω-γύρω. Αν δεν υπάρχει αντικειμενικός λόγος, δημιουργεί πολύ σοβαρά θέματα σε μια σχέση, γιατί σίγουρα για να είμαστε με κάποιον άνθρωπο και να είμαστε καλά, θα πρέπει να νιώθουμε εμπιστοσύνη ο ένας για τον άλλο.
Ο μάγος. Ο μάγος εδώ είναι σαν να σας στέλνει το μήνυμα ότι μπορείτε να πετύχετε τα πάντα στη ζωή σας, αρκεί να το συνειδητοποιήσετε πραγματικά και φυσικά να εργαστείτε προς αυτή την κατεύθυνση. Οποιαδήποτε δημιουργική εργασία ευνοείται πάρα πολύ με το μάγο, αρκεί να έχετε την πρόθεση, καθώς επίσης μπορεί να είναι η στιγμή κατά την οποία μία ιδέα ξεκινάτε να την κάνετε πράξη και με το καλό σας εύχομαι. Τρίτη καρτούλα, μάλιστα, εδώ έχουμε τον ακόλουθο μπαστούνι. Ο ακόλουθος μπαστούνι λοιπόν δηλώνει τα καινούρια ξεκινήματα, έτσι, είναι μια κάρτα με ενέργειες πολύ υψηλά, πάθος, ενθουσιασμός, όλα αυτά τα όμορφα τα έχει αυτός ο ακόλουθος. Άρα θεωρώ έτσι ότι όντως σκέφτεστε έναν άνθρωπο και θέλετε να είστε και πάλι μαζί, να κάνετε μαζί ένα καινούριο ξεκίνημα. Πάμε να δούμε τι λέει η άλλη πλευρά. Είστε συντονισμένοι στις ίδιες ενέργειες. 3 μπαστούνι. Συγγνώμη, 3 σπαθί. Δικαιοσύνη. Αυστηρά τα πράγματα. 5 σπαθί. Θάνατος. Τι γίνεται εδώ, παιδιά? 10 σπαθί. Πω. Τι άνοιγμα είναι αυτό? Πω. Σκιάχτηκα τώρα. Λοιπόν, 3 σπαθί. Είναι, παιδιά, ο άνθρωπος αυτός είναι τόσο πολύ πληγωμένος. Υπάρχει όντως κάποιος άνθρωπος ο οποίος έχει τόσο πόνο μέσα του ή μέσα της. Είναι φοβερό, δηλαδή, κοιτάξτε τώρα, έχουμε 3 σπαθί και έχουμε και 10 σπαθί. Απίστευτο. Δηλαδή, είναι από τις πολύ σπάνιες φορές που έχουμε τόσο πολύ έντονο πόνο σε ένα άνοιγμα. Νιώθει έτσι πάρα πολύ άσχημα. Νιώθει ότι έχει αποχωρήσει ηττημένος ή ηττημένη. Από την άλλη, πιστεύει ότι ίσως ήταν δίκαιο αυτό που έγινε, εις βάρος του ή εις βάρος της, εκ του αποτελέσματος δηλαδή του χωρισμού. Πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα και θάνατος. Τώρα ο θάνατος άραγε προς τα που κατευθύνεται, προς το οριστικό τέλος ή προς ένα καινούριο ξεκίνημα, την αναγέννηση, τη μεταμόρφωση της σχέσης. Θα ζητήσω εννοείται διευκρινιστική κάρτα για να δούμε τι γίνεται εδώ. Κοιτάξτε, δεν έχω μία κάρτα η οποία να μου λέει ξεκάθαρα ότι κάποια σε αγαπάει πάρα πολύ. Πραγματικά. Αλλά με τις κάρτες, δηλαδή, είναι δυνατόν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν σε αγαπάει να νιώθει τόσο πόνο? Δεν γίνεται, παιδιά. Εδώ μιλάμε για πολύ πόνο όμως. Άσος πεντάκτηνο, μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, όντως, έτσι, ήθελα διευκρίνηση, δεν γίνεται διαφορετικά. Όντως, η κάρτα του θανάτου είναι προς την κατεύθυνση του να είστε και πάλι μαζί κάποια στιγμή. Αλλά είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να το περιμένετε σύντομα, γιατί έχουμε 5 ακτίνα. Ιδιαιτέρως τώρα εδώ που έχουμε και άσο που είναι ο αριθμός 1, 2, 3, πολλής δρόμος μπροστά. Μήνες και μήνες. Βεβαίως δηλώνει επίσης ότι ο άνθρωπος αυτός δεν σας βλέπει σαν κάτι έτσι επιπόλαιο στη ζωή του. Σας βλέπει σοβαρά, ας το πούμε έτσι. Λοιπόν, οπότε, πάμε να συνοψίσουμε εδώ και το δικό σας άνοιγμα.
Δεν ξέρω τι έχει συμβεί, ίσως εσείς γνωρίζετε τι ακριβώς έχει συμβεί και νιώθει τόσο μεγάλο πόνο. Έχει πληγωθεί πάρα πολύ. Από την άλλη, δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί να σας έχει κάνει ή αν οι συνθήκες της ζωής σας δεν επιτρέπουν να είστε μαζί, που σε ένα βαθμό το θεωρεί ότι αυτό που περνάει αυτή τη στιγμή, ότι είναι δίκαιο, γιατί πολλές φορές η αλήθεια είναι στη ζωή μας, επειδή μας μεγαλώνουν πάρα πολύ ενοχικά, να μας συμβαίνουν, να νιώθουμε χάλια ή να μας συμβαίνουν ατυχίες και να λέμε «μου άξιζε». Κάποιες φορές αυτό μπορεί να είναι σωστό, κάποιες όχι. Λοιπόν, τώρα, σίγουρα θεωρεί ότι έχει χάσει μία ή περισσότερες μάχες και έχει αποχωρήσει με το κεφάλι σκυμμένο, αλλά μέσα του ή μέσα της δεν έχει σταματήσει να δουλεύει το μυαλό πώς θα τα φτιάξει τα πράγματα ώστε να επιστρέψει κοντά σας και να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα με πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες που μπορεί να είναι πολύ αργές αλλά είναι και σταθερές. Έτσι, τα πεντάκτηνα έχουν θεμελίωση, έχουν ασφάλεια, σταθερότητα και σιγουριά. Και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Σε πρώτη φάση, το σημαντικό που είναι να θυμόσαστε είναι ότι όντως υπάρχει κάποιος άνθρωπος που σας αγαπάει πάρα πολύ. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και ευλογημένοι.